σας παιδιά, Alex Gamer εδώ και από ό,τι βλέπετε πήγα λίγο στο Creative, πήρα Iron Αξίνα και Iron Φτιάρι, πήρα πανοπλία από ό,τι βλέπετε, ναι. Εδώ πέρα έχω μπριζόλες που δεν έχω ψήσει, να τις ψήσω. Τώρα δεν νομίζω να χάνουμε εύκολα και θα κάνω βίντεο μέχρι τη νύχτα και θα πολεμάμε ζόμπι και άλλα τέρατα διάφορα. Ωραία. Θα περάσουμε πολύ καλά μάλλον. Συγγνώμη που πήγα creative, αλλά δεν ήθελα να ζω έτσι, να σκοτώνομαι συνέχεια και τέτοια. Τι έκανα ρε. Άλλο πάλι την αρχή τώρα. Εντάξει, ωραία. Τώρα να βρούμε και άλλο φαγητό, γιατί στο Creative δεν πήρα φαγητό. Λέγω αυτό με το καλώς θα βρίσκω και πίσω. Όπως βρήκα τώρα αυτή τη στιγμή. Να κάψουμε ξύλο. Πείτε μου στα comments τι άλλο gameplay θέλετε να παίξω. Five Nights at Freddy 4 δεν νομίζω να παίξω. Όχι Enderman. Σε παρακαλώ, όχι, μόνο αυτός όχι. Εδώ φεύγουμε. Δεν μας κυνηγάει. Δεν έχω καταλάβει. Οκ. Έκλεισα φωνή μου. Και αν θέλετε να κάνω live, πείτε μου πάλι κάτω στα comments. Εγώ εντάξει θα ήθελα να κάνω live. Μπορεί να είμαι και με άλλους YouTuber, με τους φίλους μου YouTuber. Τον Shot Games Στραπή και με τον Harry PV Περόνι. Harry PV Περόνι. Ναι, κάπως έτσι. Τούλα. Πολύ φάι βρίσκω. Εκεί πέρα τώρα πάλι μια γελάδα. Νομίζω νύχτωσε. Έλα εδώ ρε. Εντάξει. Τώρα να ψήσουμε. Ναι. Τώρα τι άλλο να πω. Σε αυτό το επεισόδιο δεν θα κάνουμε. Επειδή σε αυτό το επεισόδιο θα πολεμήσουμε τα τέρατα. Στο άλλο επεισόδιο μπορεί πάλι να κάνουμε mine. Αλλά τι το χρειάζεται το mine τώρα, αφού έχω πανοπλία και σπαθιά, ξύνα και φτιάρι. Iron, τι τα θέλω τα άλλα. Ωραία. Φάμε του κοτόπου. Ίσως δεν...
Πω, δεν έψησα ένα κοτόπουλο. Να φτιάξουμε και το κρεβάτι που λέγαμε, αλλά δεν θα το χρησιμοποιήσω αυτή τη βραδιά. Έχω πολλά πράγματα. Εμένα από τα τέρατα μου αρέσουν πολύ περισσότερο τα ζόμπι. Και μετά τα Enderman. Και μετά οι Enderman, πώς λέγονται. Τα Enderman, τέλος πάντων. Κανένα τέρας μέχρι τώρα. Γιατί δεν συναντάμε τέρατα. Όταν βρέχεις δεν καταλαβαίνεις, έχει νυχτώσει, είναι μέρα, δεν καταλαβαίνεις. Αλλά αφού είδαμε τον Enderman μάλλον, τον είδατε τον κεραυνό, Τι έλεγα τώρα, ξέχασα. Εξαιτίας του κεραυνού τώρα ξέχασα τι έλεγα. Όχι, τι είναι αυτά. Τα βαρέσω. Λάμα είναι. Τι κάνουνε ρε. Ωραία. Τι μ' άφησες ρε. Λίθιο λάμα. Θα πάω μάλλον και θα κλέψω και σέλα για να οδηγήσουμε κανένα άλογο ή κανένα λάμα και θα πάρω και μήλα. Μήλα για να ταΐζω το άλογο μου για να μ' αγαπήσει. Θα πάρω golden apple ή σκέτα apple. Μάλλον θα πάρω σκέτα apple. Έχει φάση τώρα να έχει και σε κανένα δέντρο, γι' αυτό θα το σπάω λίγο αυτά. Αλλά και πάλι δεν με νοιάζει, θα κλέψω, δεν πειράζει. Σήμερα θα κάνουμε live θα βγω με τους YouTuber, θα είναι και ένας άλλος και μπορεί να κάνουμε live στο Instagram, με λένε Alex2 εμένα. Άμα θέλετε πηγαίνετε και ψάξτε με, κατά τις 7 και κάτι θα κάνουμε live στο Instagram. Το πρώτο μου βίντεο πάντως που ανέβασα, καλά τα πήγε με προβολές. Λέτε να έχει village κάπου εδώ. Θα κάνω και επεισόδιο, θα παίξω τέτοιο. Θα παίξω Skywars. Γιατί κάνει και μπούντα. Παιδιά, επανέλχομαι σε μισό λεπτάκι. Επανήλθα, παιδιά. Πήρα λίγο creative, πήρα ender pearls για καλού για κακού, να τα έχουμε μαζί μας. Έφτιαξα και κρεβάτι. Τώρα δεν ξέρω καν είναι βράδυ για να κοιμηθούμε, αλλά και πάλι και να ήταν βράδυ δεν θα κοιμόμασταν.
Τώρα επειδή βρέχει αρκετά και κολλάει ο σερβερ, αν ήξερα πώς το κάνεις να μην βρέχει, θα το έκανα. Θα ρωτήσω τους YouTubers, τους άλλους. Επιτέλους σταμάτησε. Που ακόμα μέρα. Τι να κάνουμε τώρα. Θέλετε να φτιάξω σπίτι, να μένουμε. Αλλά μπα, εγώ δεν θέλω. Α, και κάτι άλλο. Έφτιαχνα κρεβάτι και μιλάμε, το crafting table μου έκανε. Πέταξα κάπου το crafting table και δεν το έβρισκα. Το έχασα. Θα φτιάξουμε καινούριο. Ωραία. Ναι. Όπως είπα πάλι, σας υπενθυμίζω ότι θα κάνω live στο Instagram. Όποιος θέλει με ψάχνει, με λένε Alex2 στο Instagram. Θα βάλω το Instagram μου στο YouTube, νομίζω μάλλον. Κάτι ήρθε τώρα, ένα μήνυμα. Δεν πειράζει. Πάμε να πάρουμε το κρέας τώρα, το ξέχασα. Δεν έχει κρέας. Ή το πήρα. Μάλλον το πήρα. Θέλω να βρούμε flint. Και θα φτιάξω flint steel. Αυτό εδώ που βάζεις φωτιές. Αλλά ξοδεύεται πανεύκολα. Τώρα να πετάξουμε enderpearl. Το enderpearl. Γιατί χάνω ζωή. Τέλος πάντων. Μάλλον στο επόμενο επεισόδιο μάλλον στο επόμενο επεισόδιο του Minecraft δεν θα παίξω αυτό. Μπορεί να κάνω ένα καινούριο σερβερ. Μπορεί, λέω τώρα. Αν δεν το κάνω εκείνο το σερβερ το καινούριο που θα παίζουμε creative, θα συνεχίσω αυτό το Minecraft. Αλλά στο επόμενο επεισόδιο μπορεί να μην παίξω σε αυτό και να φτιάξω ένα καινούριο σερβερ που θα παίζουμε μόνο creative. Σπάνια να πάμε σε survivor, κάπως έτσι. Ναι. Δηλαδή θα παίζουμε χωρίς ζωές και σπάνια θα πηγαίνουμε με ζωές. Δεν το βλέπω να βραδιάζει τώρα. Και είναι και πολλά λεπτά το βίντεο, οπότε μάλλον θα κλείσω σε λίγο. Δεν είπα ότι θα κλείσω τώρα, αλλά σε λίγο. Μπορεί στο επόμενο επεισόδιο αυτού του Minecraft να κάνω... να πολεμήσω το βράδυ. Σήμερα από ό,τι βλέπω δεν θα πολεμήσουμε το βράδυ, τη τέρατα.
Οπότε αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like, subscribe αν δεν είστε subscribe και κάντε άμα θέλετε και ένα share και να το δείξετε στους φίλους σας. Γεια σας!